Ασχολούμαι με τη λύρα από το 1996, όταν και πρωτόπιασα το όργανο στα χέρια μου. Περίπου μετά από 3 χρόνια ξεκίνησα να παίζω επαγγελματικά σε νυχτερινά κέντρα, σε γάμους, σε εκδηλώσεις λοιπές των τοπικών φορέων εδώ, των τοπικών συλλόγων, αλλά και της περιφέρειας. Και στη συνέχεια σιγά σιγά άρχισαμε να κάνουμε και κάποια ταξίδια και στο εξωτερικό και σε διάφορα μέρη της Ελλάδας. Έχω ταξιδέψει σχεδόν σε όλη την Ελλάδα. Ήμουνα για περίπου 40 μέρες στην Αυστραλία για μια περιοδεία με τη λύρα, που μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση η αγάπη του ελληνισμού και πόσο πολύ ζεστός είναι ο κόσμος εκεί και πόσο κρατάει τα ήθη και τα έθιμα. Και πραγματικά εύχομαι να ξαναπάω. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Αυτό θα σε ρωτήσω. Από την Αυστραλία τώρα, ένας πόντος που ζει εκεί, ο οποίος ακούει λύρα. Ναι. Πραγματικά πάνε αργή, έτσι. Τι αντιδράσεις έβλεπες? Εγώ μπορώ να σου πω ότι εξεπλάγει από τον ενθουσιασμό του κόσμου και από το πόσο πολύ κρατάνε την παράδοση. Όταν είδα νέο κόσμο να ασχολείται, όπως ασχολείται εντός Ελλάδος, που είμαστε η έδρα, η βάση εδώ, να ασχολείται τόσο πολύ με την παράδοση ο κόσμος και να κρατάει τόσο πολύ τα ήθη και τα έθιμα. Η αγάπη του κόσμου ήταν κάτι μοναδικό για μένα, κάτι πρωτόγνωρο. Δεν το είχα ξαναζήσει τόσο έντονα το φαινόμενο. Ο κόσμος να σε αγαπάει και να θέλει τόσο πολύ να είναι κοντά σου, να σε ακούσει, να μάθει νέα για την πατρίδα, να μάθει για το όργανο, πόσοι νέοι που θέλουν να συνεχίσουν και πόσοι ασχολούνται ήδη με την ποντιακή μουσική. Και πραγματικά είναι πολύ ενθαρρυντικό αυτό το πράγμα. Αψαλιώτες συνάντησες εκεί? Πάρα πολλούς. Έχουμε σχεδόν ένα χωριό ακόμα στη Μελβούρνη. Εσύ τι θα προέτρεπες στους νέους οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν με κάποιο όργανο? Θα τους έλεγα καταρχήν να μην κάνουν το χατήρι κάποιον άλλον. Είτε αυτός είναι μπαμπάς, μαμά, παππούς ή οποιοδήποτε που τους προτρέπει να μάθουν ένα όργανο. Να μάθουν ένα όργανο το οποίο αγαπούν και θέλουν αυτοί. Γιατί ένα όργανο, αν στο επιβάλλει κάποιος άλλος, δεν θα το μάθεις ποτέ. Ένα όργανο όμως που το θέλεις πραγματικά να το μάθεις εσύ, θα το μάθεις σίγουρα. Όταν γεράει η μάνα και άλλο και μπορεί, όταν γεράει η μάνα και άλλο και μπορεί. Αν τότε θέλει βοήθεια, αν τότε θέλει ζωή, αν τότε θέλει ζωή. Κι όταν θα έρθει η ώρα και άλλο κι θα ζει, άμα και φτάσω χρεώσεις θα κάνετε υψής. Η μάνα εν κρύο νερό και σώποτηρ και μπεν, η μάνα να μείνετε, η μάνα να μείνε, η μάνα να μείνε. Η μάνα εν κρύο νερό και σώποτηρ και μπεν, η μάνα να μείνετε, η μάνα να μείνε, η μάνα να μείνε. Η μάνα εν βράχος, η μάνα εν ράχη, η μάνα εν βράχος, η μάνα εν ράχη. Ζω δύσκολον την ώρας, μανίτσα, μανίτσα, μανίτσα μου θα τσάεις. Η μάνα εν το στήριγμα, η χαρά στο κλάδι, τα την εσύ αγάπη και βρείτε εσύ. Η μάνα εν κρύο νερό. Με πόσο όμορφο πραγματικά τραγούδι τους αποχαιρετούμε. Η μάνα πραγματικά έχει χιλιοτραγουδηθεί, αλλά λόγια σαν κι αυτά σπάνια ακούς. Τα βήματά μας οδηγούν και πάλι μπροστά στο δημοτικό σχολείο. Πολύς ο κόσμος που μαζεύτηκε και μας περιμένουν.